Καλησπέρα Μελβούρνη. Φίλες και φίλοι, καλή χρονιά, χρόνια πολλά και ευτυχισμένο το 2024. Απόψε η εκπομπή θα πάει σε μια εκδήλωση των ηλικιωμένων που έγινε στις 14 Δεκεμβρίου του 2023. Εκεί η πρόεδρος του Συλλόγου, κυρία Τούλα Σαρδέλη, μας καλοδέχθηκε και περάσαμε όλοι μαζί υπέροχα. Αλλά ας περάσουμε να δούμε τι έγινε. Καλημέρα σε όλους. Καλώς ορίσατε σήμερα στο γεύμα που διοργανώνει ο Σύλλογος μας των ηλικιωμένων Ελλήνων πολίτων του Ντέραμπιν, την Πανπυλιακή Αδελφότητα των Ναβαρίνων, στους εκλεκτούς καλεσμένους μας, στο Γενικό Πρόξενο της Ελλάδας. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας στην εκδήλωσή μας. Είμαστε όλοι μια οικογένεια, μια ένωση ελληνική κουλτούρα και όλοι μαζί να γιορτάσουμε τη γέννηση του Χριστού με αγάπη ο ένας τον άλλο. Ευχαριστώ την Πανπυλιακή Αδελφότητα που μας παρέτρεψε να έχουμε την αίθουσα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πρόεδρο κύριο Γιάννη Ξηλιά. Το ταμείο μας, το Πίτα Μίχος και όλο το Συμβούλιο. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τους εθελοντές που κάνουν μια υπέροχη δουλειά, ακούραστα, όλο το χρόνο. Και τελευταία, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που είσαστε μαζί μας, γιατί χωρίς εσάς δεν θα υπάρχει και σύλλογος. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Να ξεκινήσουμε με την κυρία Θεοφάνου που μας εκπροσωπεύει στην περιοχή. Έτσι, dear Deputy Mayor and Councillor, αγαπητέ Πρόεδρε του Ναβαρίνου και Πρόεδρε και Διοικητικό Συμβούλιο, έτσι, ιστορική πύλος, ωραία μέρη, τα έχω επισκεφτεί πολλές φορές. Χαίρομαι που έρχομαι και στον χώρο το δικό σας, πάρα πολύ ωραίος, και συγχαρητήρια σε εσάς και στο προσωπικό που μας περιποιούνται. Τώρα, κάτι άκουσα για ένα σύλλογο ηλικιωμένων που θα ερχόμουν, αλλά εγώ μπήκα μέσα και βλέπω μια αίθουσα όλο κέφι και όλο σκέρτσο. Οι ηλικιωμένοι πού είναι? Πήγανε. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, η ηλικία είναι πάντοτε στην καρδιά και όχι στα χαρτιά. Έτσι. Και δεν ξέρω από καρδιά, αλλά από χαρτιά εμείς εκεί στο Πορτσελίο έχουμε μπόλικα. Λοιπόν, να ευχαριστήσω για την ευγενική σας πρόσκληση. Έτσι, να σας συγχαρώ για τους Έλληνες το να βρισκόμαστε και χαίρομαι ιδιαίτερα που βλέπω μια γεμάτη αίθουσα, γιατί για τον Έλληνα το να βρίσκεται είναι ιερό. Έτσι, ο Έλληνας έχει πάντοτε ανάγκη τον Έλληνα όπου και να βρίσκεται. Το χρειάζεται για να πει τα δικά του, να πει το πόνο του, να φωνάξει, να κρινιάξει. Ο Έλληνας έχει πάντοτε ανάγκη τον Έλληνα. Ειδικά τώρα που έρχονται και Άγιες ημέρες. Μια και μου είπατε όμως ότι έχουμε και ηλικιωμένους ανάμεσά μας, οφείλω να πω και τούτο. Ότι οι Άγιες ημέρες που έρχονται, έτσι, εμείς οι Έλληνες τις γιορτάζουμε με πολλούς τρόπους, με πολλά έθιμα, με πολλές συνήθειες που είναι ξεχωριστές. Ξέρω ότι οι περισσότεροι από εσάς τις φέρατε αυτές τις συνήθειες από την πατρίδα και πρέπει στα σπίτια μας να συνεχίσουμε αυτό και ό,τι δεν μάθαμε στα παιδιά μας, γιατί δεν προλαβαίναμε, γιατί δουλεύαμε σκληρά, οφείλουμε να το κάνουμε τώρα στα εγγόνια μας. Έτσι, γιατί η παράδοση δεν είναι κάτι νεκρό, δεν είναι κάτι που είναι για τα βιβλία. Η παράδοση είναι αυτό που επιλέγουμε εμείς να μεταφέρουμε στα παιδιά μας. Και έχουμε πολλά σαν Έλληνες να μεταφέρουμε. Με αυτή τη μικρή σκέψη, δεν σας κρατάω άλλο, εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους, Χριστούγεννα καλά και ελληνικά και χρόνια πολλά σε όλους. I'm delighted to be here. I'm representing the Mayor of the City of Darebin, Suzanne Newton, who couldn't be here today. I'm delighted to be reunited with the Greek community of Northcote and districts and Thornbury, having served many years with Kat's father, and also with former Northcote Councillor and former Minister, Jenny McCarkis, serving this area. The contribution of the volunteers here is remarkable, is incredible in this age that we live in.
and continuing on a Greek tradition in Northcote and Thornbury is very important for all of us. My name is actually Councillor Tim Singh Lawrence. My father came from Punjab in the 50s, and so I grew up with Greek and Italian community, and your community here contributes to disability charities, to aged care. Out of Northcote and Thornbury has come an incredible amount of social services, agape care, many others I won't mention. We know who they are. So the dynamism and the caring and the humanity from here is very much something for all of Darebin to be proud of. So I wish you all, the volunteers and the committee members and all your families, a Merry Christmas on behalf of the City of Darebin, and hopefully we can have a more peaceful New Year. I'm here representing Nathan Lambert, the member for Preston, who unfortunately couldn't be here today, so he thought he'd send me along to get a free feed. So thank you everyone for that. So I'd just like to thank the entire community here, Tula and Eleni, the great work you do, and so the value the Greek community, the Hellenic community contributes to the community of Preston Reservoir. So I'd like to wish everyone here a Merry Christmas, and thank you all for your continued support and for our community. Σας καλωσορίζω λοιπόν στο σημερινό γεύμα, να περάσουμε για λίγες ώρες όλοι καλά, όλοι μαζί, και να περάσουμε καλά και να πάμε καθόλου στα σπίτια μας. Λοιπόν, εύχομαι σε όλους μας να έχουμε ένα ευτυχισμένο 24 με εσάς και με τις οικογένειές σας. Ναι. Λοιπόν, έχουμε και τους καλεσμένους, το οποίο δεν πρόκειται να τους ξεχάσω. Λοιπόν, έχουμε το πρόξενο και από το Darebin το Council, τους members. Καλώς ορίσατε. Έχετε πολύ ευθύνα. Λοιπόν, να είναι καλά και πάντα καλά να είναι, βέβαια. Λοιπόν, να περάσετε καλά, με αυτά τα λίγα και τελειώνουμε. Για τις πιο δύσκολες ώρες σας, είμαστε κοντά σας. Παναγιώτης Τζιότσης, Orthodox Funeral Services. Με κατανόηση, συνέπεια και επαγγελματισμό, όπως απαιτούν οι περιστάσεις. Παναγιώτης Τζιότσης, Orthodox Funeral Services. Τηλέφωνο 03 95 68 58 58. I'd like to acknowledge the traditional owners of the lands on which we meet and pay my respects to them and their culture. I'd also like to acknowledge distinguished guests, including the Consul General of Greece, Kyrios Emmanuel Kakavelakis, and other guests that are present today. Of course, thank you to the Centre of Greek Ex-Servicemen Elderly Citizens Club of Darebin Districts for inviting me to be here today. To President Dula, thank you. To Eleni and the committee, thank you so much for inviting me. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που βρίσκομαι μαζί σας για να γιορτάζουμε μαζί. I'm delighted to be here to celebrate Christmas and the end of what has been another big year, ένα μεγάλη χρονιά. In Victoria, we've made improvements to education, to healthcare, to public transport, to social support. We even have a new premier in Victoria. Έχουμε ακόμη και μια νέα πρωθυπουργός της Βικτόριας. But Christmas is a time of year to come together and say thank you and to reflect on the year. In our Greek community, it means honouring each other, our traditions, and remembering where we came from. Γιατί έχουμε δύο πατρίδες, έναν στην Ελλάδα και έναν εδώ, στην Αυστραλία.
And that is really a testament to the bonds that unite our Greek community here in Victoria. And to the clubs like this one, who provide a great amount of support to the members of our community, σας ευχαριστώ για όλο που κάνετε για την κοινότητά μας. I'd really like to make sure that you get the recognition that you deserve. So thank you. Can we have a round of applause for the club and the leadership? All the events, all the celebrations, the lunches, the commemorations contribute to our Hellenic heritage that's in our hearts. Και είναι δυνατό στις καρδιές μας. As the member for Northcote, I'm very proud that our state supports and invests in our multicultural communities. We know how much organisations and events like this enrich our state, and how much the Hellenic culture has enriched this country. And I want you to all know that I'll keep fighting for our community. Και θέλω να ξέρετε όλοι ότι πάντοτε θα συνεχίσω να αγωνιζούμε για την κοινότητά μας, για την ελληνική και την κυπριακή κοινότητά μας. We also have a duty of care to the older members of our community και για να μάθουμε από εσάς, από την πείρα και την σοφία σας. And I'll always keep working to do that. Thank you again for having me here today to share a meal and share our stories. Αυτό είναι που έχει σημασία τελικά. Before I finish, I want to acknowledge the many hard-working volunteers who are in the kitchen, who are bringing us our food today. All the women who are doing that work, thank you. All the volunteers. And ευχαριστώ και πάλι την κοινότητα για την φιλοξενία, and to Navarino for hosting us. And on behalf of the Victorian government and the Northcote community, καλά Χριστούγεννα και καλή χρόνια. Είμαστε Έλληνες και να είστε όλοι περήφανοι που είστε Έλληνες, γιατί δίχως την Ελλάδα ο κόσμος θα ήταν σκοτεινός. Αν ψάξουμε τα βιβλία τα ιστορικά, τα περισσότερα αναφέρουν για άθλους των Ελλήνων σε όλους τους τομείς, όχι μόνο στον πόλεμο.
Σας ευχαριστώ, κορίτσα, από την καρδιά μου για τη δουλειά που κάναμε όλο αυτό το χρόνο. Λοιπόν, ορίστε, ένα μικρό δωράκι από μένα. Μαρία, ευχαριστώ. Μετά, και για σένα, Ελενάκη, και αυτό για τον Κώστα. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ από το βάθος της καρδιάς μου, κορίτσα. Σας ευχαριστώ. Έτσι και το Συμβούλιο θα δώσουμε ένα μικρό δώρο στην Τούλα που εργάζεται όλο χρόνο της. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Τούλα. Σας ευχαριστώ όλους. Σας ευχαριστώ. Από τη Μαρία και την Όλγα ένα μικρό δώρο για την Τούλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για τις πιο δύσκολες ώρες σας, είμαστε κοντά σας. Παναγιώτης Τζιότσης, Orthodox Funeral Services. Με κατανόηση, συνέπεια και επαγγελματισμό, όπως απαιτούν οι περιστάσεις. Παναγιώτης Τζιότσης, Orthodox Funeral Services. Τηλέφωνο 03 95 68 58 58. Greek News 24. Πώς θα μάθω τα νέα στην Μελβούρνη? Greek News 24. Πώς θα μάθω τι γίνεται στην παροικία μας? Greek News 24. Μάθε τα νέα στην Ελλάδα, στην Αυστραλία και σε όλο τον κόσμο. Greek News 24. Έγκαιρα και έγκυρα.
και ως πρώην πρόεδρος της Επιτροπής Αποδήμου Ελληνισμού της Βουλής των Ελλήνων. Θέλω να απευθύνω ένα μήνυμα στους ομογενείς μας στην Αυστραλία. Πρώτον, με την ψήφο των αποδήμων, όπως την ψήφισε ο Κυριάκος Μητσοτάκης και τα άλλα κόμματα της Βουλής πριν από λίγες μέρες, πλέον έρονται όλα τα εμπόδια για να μπορούν οι συμπολίτες μας στην Αυστραλία να συμμετέχουν κανονικά στις εκλογικές μας διαδικασίες. Άρα γινόμαστε πια επιτέλους ένα σώμα, όλος ο ελληνισμός απανταχού της γης. Και να πω επίσης ότι η αγορά εργασίας στην Ελλάδα έχει μεγάλο έλλειμμα εργατικών χειρών και είστε ευπρόσδεκτοι να έρθετε εδώ να βρείτε δουλειά. Η Ελλάδα αλλάζει, η οικονομία αναπτύσσεται και χρειαζόμαστε καλούς συμπολίτες μας και εδώ. Και θα κάνουμε τη ζωή σας όσο γίνεται πιο εύκολη για να τα καταφέρετε. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, εδώ φτάσαμε στο τέλος και της απόψινής μας εκπομπής. Σας ευχαριστούμε, μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχνάτε να βοηθάτε αυτούς που μας υποστηρίζουν. Τον Παναγιώτη Τζιότζη από το Orthodox Funeral Services, το Μήτμη Σουβλακερή, το Ελλάς TV και το βραβευμένο Τριφυλία Olive Oil. Από μένα, το Σωτήρη Σωτηρόπουλο. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, γεια σας και χαρά σας και ευτυχισμένο το 2024.